τουλάχιστον στη μέση του καλοκαιριού, μπορεί να τύχει από το να μην έχει καθόλου πίεση το νερό ή να είναι κλειστό τελείως το νερό από τις 12 το βράδυ μέχρι τις 6 ώρα το πρωί. Κραυγή αγωνίας από τους κατοίκους στη Χαλκιδική για την λειψιδρία που αντιμετωπίζει η περιοχή κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες. Για όλους τους κατασκευαστές και προφανώς και όλους τους ανθρώπους που δίνουν σπίτια Airbnb ή νοικιάζουν δωμάτια, είναι μεγάλο πρόβλημα. Το οποίο θα πρέπει να επιληθεί άμεσα. Έτος το καλοκαίρι ήταν αρκετές ημέρες. 4, 5, μια εβδομάδα, αρκετές ώρες την ημέρα. Χωρίς νερό. Ναι. Το πολυπόθητο έργο στο φράγμα Χαβρία φαίνεται πως παραμένει στον πάγο. Ο διαγωνισμός για την δημοπράτησή του κηρύχθηκε άγωνος και σύμφωνα με την περιφέρεια δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα για την υλοποίησή του. Από ό,τι φαίνεται ότι στα επόμενα 3-4 χρόνια δεν πρόκειται να έχουμε νερό από το φράγμα του Χαβρία. Σημαίνει ότι θα πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα. Θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε τρόπους προκειμένου να απαντήσουμε στις ανάγκες της περιοχής. Ο αριθμός των τουριστών τα καλοκαίρια εδώ στη Χαλκιδική ξεπερνά το 1 εκατομμύριο. Όπως λένε οι κάτοικοι, εάν δεν ληφθούν άμεσα μέτρα, κάθε χρόνο το πρόβλημα της έλλειψης νερού θα γιγαντώνεται. Δεν ξέρω αν οι εξτρά γεωτρήσεις ή αν κάποιο εργοστάσιο αφαλάτωσης θα έφερνε κάποια λύση. Αλλά σίγουρα κάτι πρέπει να γίνει. Είναι πρόβλημα, αλλά μην ξεχνάμε ότι είχαμε και 3 μήνες να βρέξει, εδώ στην Καλκιδική ειδικά. Παρότι με την κατασκευή του φράγματος θα καλυφθούν οι υδρευτικές ανάγκες και θα εξασφαλιστεί και η άρδευση χιλιάδων αγροτικών στρεμμάτων, το έργο, σύμφωνα με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, δεν είναι ενταγμένο στο τεχνικό πρόγραμμα, αλλά η υλοποίησή του ανήκει στο Υπουργείο Υποδομών.